το να μην έχεις καταλάβει τι σημαίνει η συγγνώμη, τι ελευθερία είναι. Όταν μέσα σου έχεις το παράπονο ή τον πόνο ή το φθόνο, σε τρώνε όλα αυτά. Όταν αυτά δεν σ' αγγίζουν, είσαι ελεύθερος. Όταν σε αγαπώ γιατί με αγαπάς, όταν σε σέβομαι γιατί με σέβεσαι, όταν σε εκτιμώ γιατί με εκτιμάς, τότε δεν είμαι καθόλου ελεύθερος. Μου χτυπάς και χορεύω. Μπορώ να σε αγαπάω όταν δεν με αγαπάς. Μπορώ να σε σέβομαι όταν δεν με σέβεσαι. Τότε είμαι ελεύθερος. Τότε χορεύω στο δικό μου το ρυθμό, που πιθανώς δεν θα το καταλάβεις. Αλλά εγώ ζω την ελευθερία μου. Την ελευθερία μου που δεν είναι αντίον σου, αλλά είναι υπέρ σου, γιατί σε περιλαμβάνει.